Η ικανοποίηση επικρατεί, θα λέγαμε, στο τμήμα αναπτύξεως υδάτων από την εισρωή νερού σε όλα τα φράγματα της Κύπρου μετά τις έντονες βροχοπτώσεις των τελευταίων 24 ώρων. Θα πρέπει να πούμε ότι τις επόμενες 24 ώρες αναμένεται να έχουμε την υπερχείληση και ενός μεγάλου φράγματος, το δεύτερο μεγαλύτερο στην Κύπρο, που πρόκειται για τον Ασπρόκρεμο. Έχουν εισρέψει σημαντικές ποσότητες νερού. Μόνο σε μία μέρα έχουν καταλήξει στο φράγμα 3.122.000, με αποτέλεσμα τώρα να υπάρχουν σε αυτό 50 εκατομμύρια περίπου, και να υπολογίζεται ότι σε περίπου 24 ώρες να υπερχειλήσει. Πέραν από όλα αυτά, θα πρέπει να πούμε ότι το Δεκέμβριο η εισρωή νερού σε όλα τα φράγματα ήταν περίπου 26 εκατομμύρια κυβικά μέτρα, με τα αποθέματα να ανέρχονται στα 222 εκατομμύρια, ποσοστό πληρότητας 76 περίπου τις 100, ενώ η αντίστοιχη περσινή ποσότητα ήταν 121 εκατομμύρια και ποσοστό πληρότητας 41%. Να σημειώσουμε ακόμη, Θωμά, ότι η βροχόπτωση χθες ήταν 44 χιλιοστά σύμφωνα με τη μετεωρολογική υπηρεσία, ενώ σήμερα 32. Οι πιο ψηλές βροχοπτώσεις ήταν στον Πρόδρομο με 84 χιλιοστά, στην Παναγία 74, στο Σταϊτά 66. Δηλαδή είχαμε έντονες βροχοπτώσεις στα ορεινά. Ενώ άρχισε, όπως όλοι γνωρίζουμε, κατά σταδιακά να σημειώνεται και ελαφρά χιονόπτωση. Πέραν από όλα αυτά, έχουν κατεβεί ορμητικά όλα τα ποτάμια, όπως για παράδειγμα της Περοστερώνας, με αποτέλεσμα να υπάρχει στην περιοχή ένα υπέροχο θέαμα, αλλά και το Ακακίου. Και να υπάρχει ικανοποίηση στους γεωργούς μας για όλο αυτό το νερό που καταλήγει στα χωράφια και στα φράγματα μας. Αφού, όπως ανέφεραν, κανείς δεν θα διψάσει. Πρόκειται για χαρά Θεού αυτό που βλέπουν. Και πέραν από όλα αυτά, είχαμε και κάποια μικροπροβλήματα στο οδικό δίκτυο, δηλαδή κατολιστήσεις κλείσιμο δρόμων, για τα οποία αστυνομία και συνεργεία των κατατόπους επαρχιακών διοικήσεων αλλά και των κοινοτήτων προβαίνουν σε άμεσο καθαρισμό τους, ώστε να μην υπάρχουν προβλήματα στη διακίνηση των οχημάτων.